από τη Ρόδο. Α, Ιδού η Ρόδο, Ιδού και το πίδημα. Έχω πάει στη Ρόδο, έχω πάει και στην παλιά πόλη. Σε κάτι πεταλούδε. Οι σπιταλούδε δεν υπήρχαν τότε πια. Δεν θυμάμαι, θα σε γελάσω. Είδαμε κάτι μύγε. Πενταήμερ, παλιά, Ναι, ναι, κάτι μύγε είδαμε. Τώρα πεταλούδε θα σε γελάσω. Έχει μια έκφραση που λένε τρικούβερτο γλέντι. Ναι. Ότι περάσαμε πολύ ωραία, τα σπάζαμε και το λέμε τρικούβερτο γλέντι. Το ξέρει? Όχι, είμαι πεντανήμερ μόνο εδώ. Μια άλλη έκφραση που χρησιμοποιούμε παντού. Τρικούβερτο γλέντι εννοεί, γίνεται χαμό. Χαμό, πανηγό. Τρικούβερτο γλέντι. Τρικούβερτο. Α πω. Έλα, ρίχτω. Μια βλακία ήθελα εγώ. Δεν είναι βλακίε, κάποια παντιζέρια βλακία. Μέχρι από ύψο θα τη φέρει. Είναι, γίνεται πάρτι στην κουβέρτα. Όπα, τι πάρτι είναι αυτό? Δεν θα σου πω, ο καθένας όπως σκέφτεται. Έλα κοντά. Δηλαδή π.χ. μαζεύτηκαν τρεις σε μια κουβέρτα και είχαν έναν τρικούβερτο γλέντι. Καλό. Ήταν τέλειο. Το ξέρω, αλλά... Τρικούβερτο γλέντι σε μια κουβέρτα και... Αντουγιά. Αντουγιά. Κατάκια. Το τρικούβερτο γλέντι προκύπτει από ένα από τα καράβια που ήταν πολύ μεγάλα και είχαν τρία καταστρώματα. Το κατάστρωμα στο πλοίο πάνω λέγεται κουβέρτα. Ένα πλοίο που είχε τρία μεγάλα καταστρώματα slash τρεις κουβέρτες λεγόταν τρικούβερτο. Εντάξει. Και αυτή η έκφραση προέκυψε, ρε παιδί μου, όταν το λέμε ότι κάτι το οποίο είναι πολύ μεγάλο, όπως το τρικούβερτο αυτό το πλοίο, με τις τρεις κουβέρτες καταστρώματα, και το γλέντ, ότι ένα μεγάλο γλέντ που τα σπάσαμε, τσακίρκεφι και καλαβατιανά. Είσαι υπέροχη. Αλλά δεν γυρίζουμε την πλάτη στην κάμερα ποτέ. Ακόμα δεν το έχω. Ο τηλεθεατής δεν πρέπει να βλέπει την ράχη μας.